Ελληνίδες στο Ντουμπάι λένε πως πας στα πάρτι με Dior και αν φύγει ζωντανή έχεις $10.000 και μετατραυματική διαταραχή. Μαρτυρίες που σοκάρουν από influencers που ταξιδεύουν στα Εμιράτα για τα επικίνδυνα πόρτα-πότι πάρτις, ρισκάρουν τη ζωή τους, υφίστανται αφόρητους εξευτελισμούς. Η 32χρονη Έφη την Παρασκευή επιβιβάζεται στο κατάμεστο αεροσκάφος με προορισμό το Ντουμπάι. Μητέρα 2 παιδιών, χωρισμένη, εργάζεται ως influencer. Στο Ντουμπάι πάει, λέει, για promotion προϊόντων και shopping με την ευκαιρία, αφού θα μείνει εκεί όλο το Σαββατοκύριακο. Αυτό που δεν λέει η Έφη είναι ότι στην πραγματικότητα δεν κάνει promotion, αλλά συμμετέχει σε πόρτα-πότι πάρτις. Τα πάρτις, τα οποία ικανοποιεί τις αρρωστημένες φαντασιώσεις και ορέξεις ultra rich αφεντικών. Η Έφη είναι μία από τις πάρα πολλές νέες κοπέλες που τις Παρασκευές προκαλούν το αδιαχώρητο στα αεροπλάνα με προορισμό το λαμπερό Εμιράτο. Στα διαβόητα πόρτα-πότι πάρτις, εκεί που γυναίκες από όλο τον κόσμο χρησιμοποιούνται ως ανθρώπινες τουαλέτες και κακοποιούνται με τους πλέον διαστραμμένους τρόπους. Η Έφη, για παράδειγμα, υπομένει ό,τι υπομένει για περίπου 10.000 € την εβδομάδα. Όχι κάθε εβδομάδα, αλλά τις περισσότερες που είναι καλεσμένοι. Τις υπόλοιπες συμπληρώνει με regulars Έλληνες μόνιμους πελάτες, τους οποίους χρεώνει τις ερωτικές της υπηρεσίες 250 έως 300 € τη φορά. Κάπως έτσι υποστηρίζει το ακριβό lifestyle της, σπίτι σε καλή περιοχή, ιδιωτικό σχολείο για τα παιδιά και πολυτελές SUV. Τα χρήματα τα δουλεύει αυτή, αλλά τα πληρωνόμαστε όλοι, από τον φούρνο και το ενίκιο έως το γυμναστήριο, το κομμωτήριο και τα νύχια, λέει η συνεργάτης της, ο οποίος παραδέχεται ότι η δυσκολία έγκυται στο να φανούν νόμιμα τα χρήματα που κερδίζει από τη συμμετοχή της σε αυτά τα πάρτι. Οι φυσικοί και πνευματικοί τραυματισμοί από τους ανηλεείς ξυλοδαρμούς, οι ομαδικοί βιασμοί, οι εξευτελισμοί με την κατανάλωση κοπράνων και η έκθεση σε φυσικούς κινδύνους είναι ικανοί να προκαλέσουν βαρύ μετατραυματικό σύνδρομο. Υπάρχουν περιστατικά που συζητιούνται από παλαιότερα, όπως αυτό της Ελληνίδας μοντέλου που συμμετείχε σε ένα τέτοιο πάρτι σε Mega Yacht, στο οποίο μετά από υπερκατανάλωση κοκαίνης και άλλων ναρκωτικών και αλκοόλ, τα πράγματα ξέφυγαν σε τέτοιον βαθμό που η ίδια έμεινε αναίσθητη. Ξυλοδαρμός, βιασμοί με αντικείμενα και χτυπήματα μέχρι αναισθησίας την οδήγησαν στο να δίνει μάχη για τη ζωή της σε κάποιο νοσοκομείο, στο οποίο μεταφέρθηκε σπεσμένα την επόμενη ημέρα. Συχνά, βέβαια, η δουλειά στραβώνει, όπως έγινε με την 20χρονη Μαρία Κοβαλτσιούκ, ένα μοντέλο του OnlyFans από την Ουκρανία, η οποία είχε εξαφανιστεί τον περασμένο Μάρτιο και βρέθηκε ημιθανή σε οικοδομή από όροφο της οποίας είχε πέσει στο έδαφος. Η Μαρία τελικά έδωσε μάχη για τη ζωή της και την κέρδισε, όχι όμως άλλα κορίτσια, τουλάχιστον 2, τα οποία σύμφωνα με δημοσιογραφική έρευνα σκοτώθηκαν όταν ύστερα από τέτοια ξέφρενη βραδιά έπεσαν από κάποιο κτίριο, ή το μοντέλο που έχασε τη ζωή του από εξουθένωση, ασιτεία και άλλους απροσδιόριστους λόγους μετά την κακοποίηση εβδομάδων σε τέτοια πάρτι.